κάνεις εσύ εδώ? Ξέχασα ένα στοίχημα. Με ποιον? Με τον ίδιο μου τον εαυτό. Τι στοίχημα? Πως θα άντεχα 5 τουλάχιστον μέρες χωρίς να σε δω. Πως θα μπορούσα σαν δυνατός άντρας και καθώς πρέπει παντρεμένος να είμαι μακριά σου. Χθες είπες ότι θα έμενε στο σπίτι και ο πατέρας στη σουίτα της Giant. Ναι, αλλά χτες το βράδυ ήθελα να είμαι κάπου εντελώς μόνη. Και φυσικά ερήμωσε το σπίτι. Λέξε, παρακαλώ, ας μην ξαναρχίσουμε πάλι τα ίδια. Σου δίνω το λόγο μου πως έκανα τα πάντα για να μην χάσω αυτό το στοίχημα. Δούλευα όλη μέρα. Πήγαινα στο ίδρυμα, έκανα υπερορίες, ξενυχτούσα στη βιβλιοθήκη το βράδυ. Στάθηκε όμως αδύνατο να αντέξω το σπίτι χωρίς εσένα. Τελικά έχασα το στοίχημα. Αλέξη, παρακαλώ, στο ζητώ σαν χάρη. Ήτανε λάθος που ήρθες εδώ, ήτανε λάθος που ήρθες σε μένα. Δεν είμαστε όπως πριν, δεν το καταλαβαίνεις? Τώρα είσαι παντρεμένος και εγώ χωρίζω. Δεν είμαι ούτε η γυναίκα του πατέρα σου. Δεν είμαι η μητριά σου. Δεν είμαι η θετή μητέρα σου. Ξέρεις ότι δεν ήσουν ποτέ η μάνα μου. Ήσουν πάντα η γυναίκα που λάτρευα. Το ξέρεις, 18 ολόκληρα χρόνια το ξέρεις αυτό. Ναι, και αυτό ήταν το μεγαλύτερο λάθος της ζωής μας. Όχι τόσο για σένα, που ένιωθες έτσι από παιδί, αλλά για μένα. Που το ήξερα και το δεχόμουνα και μου έφτανε η δικαιολογία ότι απλώς δεν προχωρήσαμε ποτέ. Λάθος. Λάθος, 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 λάθος. Και τι ήταν τελικά το σωστό, Βίρνα? Ο γάμος σου με τον πατέρα? Η διαιώνιση της συζυγικής αποξένωσης και υποκρισίας? Η ατέλειωτη συμβιβασμή σου με μια κοινωνία που ήταν διεφθαρμένη σάπια ως το κόκαλο που κρύβεται πίσω από το δάχτυλό της? Οι ηθικές σου αναστολές απέναντι σε έναν άντρα που ήταν πρωταθλητής της απιστίας? Τα ηλίθια πρέπει που περικύκλωσαν τη ζωή μας? Τα τείχη που χτίσαμε και μας πνίγουν σιγά σιγά? Ο τάφος που θάψαμε ζωντανή την ίδια μας την αγάπη? Τι? Το μεγαλύτερο λάθος που κάναμε μια ολόκληρη ζωή τώρα είναι ότι προσπαθήσαμε να σκοτώσουμε ό,τι καλύτερο μας χάρισε η ίδια η ζωή. Ένα μεγάλο έρωτα. Ότι δεν μπορέσαμε ποτέ, δεν τολμήσαμε ποτέ να πετάξουμε στον ουρανό. Ότι μείναμε εδώ καρφωμένοι στη γη, μέσα στους φόβους, στις αναστολές και τους δισταγμούς. Σεβαστήκαμε μια κοινωνία που έχει πάψει από καιρό να σέβεται τον ίδιο της τον εαυτό. Όμως γι' αυτό είμαι εδώ σήμερα εγώ. Άκου. Κάτω είναι παρκαρισμένο το αυτοκίνητό μου. Το ρεζερβάρι είναι γεμάτο. Στην τσέπη μου έχω ένα καρνέ επιταγών. Θα μας φτάσει να ζήσουμε μέχρι την άλλη άκρη του κόσμου. Από σένα θέλω να πεις το ναι. Η μοναδική μας αποσκευή θα είναι η απόφαση να ζήσουμε μαζί. Θα ζήσουμε αληθινά. Δεν με νοιάζει αν είναι σωστό ή λάθος, δίκαιο ή άδικο. Δεν με νοιάζει τίποτα. Θέλω να πεις το ναι. Και κάτι ακόμα. Δεν ήσουνα ποτέ η μάνα μου και δεν ήμουνα ποτέ ο γιος μου. Πες μου το ναι. Πες μου το ναι. Είναι η μεγαλύτερη αμαρτία. Αλλά το ξέρω, ναι, πως την ίδια στιγμή ήταν και είναι και θα είναι το πιο ωραίο, το πιο αγνό και το πιο καθαρό πράγμα που μας χάρισε η ζωή. Ναι. Το μόνο που θα θυμόμαστε να το γεράσουμε. Όταν ο χρόνος θα έχει σβήσει ό,τι ήταν ασήμαντο και περαστικό και θα κρατήσει μονάχα ότι είναι σημαντικό. Τότε θα μπορούμε να λέμε κάποτε έζησα μια πολύ μεγάλη αγάπη. Και μια στιγμή της μόνο άξιζε τον πόνο και την οδύνη μιας ολόκληρης ζωής. Έτσι θα είναι πάντα η αγάπη μας. Κάθε στιγμή θα είναι μια ζωή. Όχι. Όχι αν φύγουμε μαζί, όχι. Όχι αν φύγουμε από την πίσω πόρτα σαν δύο μποράνομοι εραστές. Όχι. Βιάζονται απλώς να πέσουν στο ίδιο κρεβάτι. Γιατί θες να το κάνουμε αυτό, γιατί? Γιατί να υποβιβάσουμε αυτή τη σχέση, γιατί την κατεβάσουμε τόσο χαμηλά? Γιατί να μαυρίσουμε το παρελθόν της
Ποιος θα μας πιστέψει, Αλέξη, όταν μας δει να βγαίνουμε από την πίσω πόρτα σαν κλέφτες, ότι δεν κοιμόμασταν μαζί όλα αυτά τα χρόνια πίσω από την πλάτη του πατέρα σου? Ποιος? Δεν με νοιάζει τι θα πει ο κόσμος. Είσαι τρελός. Ναι. Αν είναι τρέλα, το ότι θέλω να φύγουμε μαζί, να ζήσουμε μαζί, ναι, είμαι τρελός. Όταν η παρουσία σου, η ύπαρξή σου είναι η ίδια μου η ζωή, είναι τρελό. Είναι τρελό να μην θέλω το θάνατο, να θέλω τη ζωή. Είναι τρελό να θέλω να ζήσουμε μαζί όταν ξέρω ότι μακριά θα μαραζώσουμε ένας από τον άλλον. Να ζήσουμε, πώς θα ζήσουμε, Αλέξη, πώς? Σκοτώνοντας ότι βρεθεί στον δρόμο μας, πώς? Πληγώνοντας τον πατέρα σου, ντροπιάζοντας τα αδέλφια σου, πώς? Περνώντας πάνω από το πτώμα αυτής της κοπέλας, της υπέροχης κοπέλας που παντρεύτηκες, ισοποδένοντας τα αισθήματά της, τις ευαισθησίες της, τα όνειρά της. Πες μου, τι νομίζεις πως είναι η ευτυχία, Αλέξη, τι? Ένα σαρκοβόρο λουλούδι που τρέφεται από τη σάρκα των άλλων ή κοράκι που τρέφεται από τα πτώματα, τι? Τα πτώματα θα υπάρχουν είτε το θέλουμε είτε όχι. Αυτή η ιστορία ήταν μοιραίο να παρασύρει να μπλέξει κι άλλους στα δίχτυα της. Τη Λίλη την έμπλεξες μόνος σου. Εσύ την παντρεύτηκες, εσύ την έφερες νύφη στο σπίτι. Εσύ ορκίστηκες μπροστά στο Θεό και τους ανθρώπους πως θα την αγαπάσεις και θα την προστατεύεις για πάντα. Ήταν μια πράξη απόγνωσης και απελπισίας. Δεν ήξερα τι κάνω. Όταν γύρισες πάλι πίσω στον πατέρα, τρελάθηκα. Χάθηκε το φως μου, χάθηκαν όλα. Έπρεπε να βρω ένα σωσίφιο. Τότε μάθε να σέβεσαι το σωσίφιο που σέσωσε. Αγάπησέ την. Δεν μπορέσω ποτέ να την αγαπήσω, τουλάχιστον δεν θα την αγαπήσω όσο της αξίζει. Θα μπορέσεις με το καιρό. Όχι, δεν θα μπορέσω. Με το να μείνω μαζί της, πίστεψέ με, δεν λύνεται τίποτα. Δεν θα γίνει τίποτα ό,τι και να της χαρίσω. Το όνομά μου, τα πλούτη μου, τα λεφτά μου, το σώμα μου, ακόμα και τα ίδια μου τα παιδιά. Γιατί ποτέ δεν θα μπορέσει να πάρει αυτό που έχω δώσει σε σένα. Ποτέ. Την καρδιά μου, το καρδιοχτύπη μου, την πίστη μου, την αφοσίωσή μου. Κι όμως υπάρχει κάτι που έχει κάθε δικαίωμα αυτή η κοπέλα να περιμένει από σένα. Τι πράγμα? Μια ευκαιρία, μια αληθινή ευκαιρία. Να σε κερδίσει, να σε χάσει. Όταν την παντρεύτηκες, της είπες ότι πρέπει να κάνει υπομονή, ότι πρέπει να δώσει μια σκληρή μάχη για να κερδίσει την ευτυχία και των δυο σας. Λοιπόν, το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να περιμένουμε το τέλος αυτής της μάχης για να δούμε ποιος αληθινά από τους τρεις μας έχει χάσει και ποιος έχει κερδίσει. Φύγε. Φύγε, τώρα έχω δουλειά, φύγε. Εντάξει, θα μείνω στο σπίτι ώσπου να βγει το διαζύγιο, αρκεί να μείνει ο πατέρας στη Giant. Φύγε. Ναι. Σε παρακαλώ, Αλέξη, χακετεύω. Στο ζητάω σαν χάρη. Προσπάθησε να σώσεις το γάμο σου με αυτό το κορίτσι. Προσπάθησε. Σε παρακαλώ. Θα προσπαθήσω να την αγαπήσω και το αποτέλεσμα θα είναι να αγαπάω κάθε μέρα πιο πολύ εσένα. Είσαι τρελός. Στο έχω ξαναπεί, η τρέλα είναι αδελφή της αγάπης. Είναι η επανάσταση που κάνουμε κόντρα σε μια λογική που μας καταπιέζει. Στο φόβο, στον υποβιβασμό, στο συμβιβασμό. Με την ηθική μιας κοινωνίας ολοκληρωτικά ανήθικης. Εγώ θα σε αγαπάω πάντα. Φύγε, σε παρακαλώ. Φύγε. Φύγε, σε παρακαλώ, φύγε. Φύγε.